Θα σου πω μια ιστορία. Έχει να κάνει με το σκάνδαλο Γαζέπη και τη δολοφονία του Μενέλαου Βαρνέζη. Μάνα, τι συμβαίνει, είσαι καλά? Μπαμπά, η Τζίνα είμαι. Αν η αλήθεια βγει στο φως, δεν θα κινδυνεύσει μόνο ο Νικηφόρος. Αλλά Κινδυνεύεις κι εσύ. Πιο μικρός, είχα μάθει και τη γλώσσα των ξωτικών. Θα τη μάθω για να μιλάμε και να μην μας καταλαβαίνουν. Μαμά, μην αρχίσει πάλι τα ίδια. δεν σε καταλαβαίνω. Έχω αποφασίσει τι θέλω να κάνω στη ζωή μου. Και σε παρακαλώ πολύ να με αφήσεις ήσυχη. Δεν είμαι πια παιδί, μαμά. Πάντα θα σε αγαπάω. Δεν ακούω τίποτα. Ίσως είναι καλύτερα να φύγω από το σπίτι. Εξακολουθώ να είμαι η μάνα σου και θα κάνεις αυτό που σου λέω. Θα σου το πω για τελευταία φορά. Μην τολμήσεις και πειράξεις ούτε μία τρίχα από το κεφάλι του. Δεν θα αφήσω λοιπόν να χαθεί άλλη μια ζωή για να μείνει κρυφό το μυστικό σου. Θα τα έχει σίγουρα αύριο τα λεφτά. Μια φορά μιλάω. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να τρομάξουμε τον Νικηφόρο τόσο πολύ ώστε να μας το δώσει από μόνος του. Ποιο είναι το κλειδί όμως? Υπάρχει. Υπάρχει. Η μάνα του. Η Βάλια κανόνισε να σε καθαρίσει ο Τάσος για να πάρει το χειρόγραφο. Μέχρι το βράδυ θέλω την Γριούλα σε συσκευασία δώρο. Πες πώς έγινε. Και μετά? Θα στείλουν τα ματάτα στον Νικηφόρο. Τη μάνα σου για το βιβλίο. Θες να πει όχι? Ναι, οφείλω να σας πω ότι κάνετε πολλά για αυτή τη θεατρίνα. Για τους φίλους μου κάνω πάντα πολλά. Και αυτή η θεατρίνα ξελάσπωσα κάποτε όταν το χρειάστηκα. Τώρα είναι σειρά μου. Τελευταία φορά που με αμφισβητείς για να ρωτιάσαι για τις προθέσεις μου. Ηλία, εγώ φταίω. Δεν πρόλαβα να του τα πω όλα. Ωραία. Πήγαινε να ψάξετε για τη Γρούλα. Τι κάθεστε? Το νου σου. Μην ανησυχείς. Ο Σάκης είναι εντάξει. Σε λίγο καιρό θα σου είναι απαραίτητος. Τώρα μιλάει ο πόνος επειδή σε απέρριψε. Όχι. Αυτό που θέλω είναι να πάρω εκδίκηση για το κακό που έκανε στον πατέρα μου. Αγάπη μου, τώρα είναι ώρα για αλήθειες. Πέρα από ό,τι λες, αυτό που πραγματικά θέλεις ξέρεις ποιο είναι? Να κοιτάξεις τη μητέρα σου στα μάτια και να τη ρωτήσεις γιατί. Κάνεις λάθος. Αυτό το ξέρω. Με το μυαλό σου. Η καρδούλα σου όμως άλλα θέλει. Ψάχνει να βρει τις ρίζες σου. Να ανακαλύψει τα κοινά σας σημεία. Ακόμα και τα κοινά σας χαρακτηριστικά. Δεν θέλω να μοιάσω σε τίποτα σε εκείνη. Ανησυχώ για τον Τάσο. Δεν θα γλιτώσει εύκολα από αυτός. Και τι σε νοιάζει? Ένα πληρωμένο μαχαίρι ήτανε. Δεν είναι έτσι. Μπορούσε να με σκοτώσει και δεν το έκανε. Δίλιασε. Δεν ήθελε. Ο Τάσος έγινε φίλος μου. Είναι το μόνο στήριγμα που έχω εδώ μέσα τόσα χρόνια. Και τώρα που τους πρόδωσε, κινδυνεύει. Πόσοι ακόμα πρέπει να κινδυνεύσουν για αυτό το μυστικό? Εσύ διατρέχεις το μεγαλύτερο κίνδυνο από όλους, δεν το καταλαβαίνεις. Από όλες οι ώρες μπορεί να σε μαγειρώσουν, να σε κρεμάσουν και να πούνε ότι κρεμάστηκες. Μη φοβάσαι. Δεν θα με πειράξουν. Γιατί σου υπογράψανε συμβόλαιο? Όχι. Όχι. Αλλά έχω ένα σχέδιο που θα τους κάνω να με αφήσουν ήσυχο. Τι σχέδιο? Τις καρώνεις πάλι? Δεν θα καθίσουμε στα βαμμένα χέρια, μητέρα. Αλλά θα χρειαστώ τη βοήθειά σου. Η σχέση της μεγάλης δίβας με την κόρη της βαδίζει σε δεδομένο σκηνή. Δεν με νοιάζει τι λένε για μένα, αρκεί να λένε και να γράφουν το όνομά μου σωστά. Αυτό δεν έλεγες πάντα? Η καριέρα μου δεν έχει ανάγκη ενέσεις δημοσιότητας.
Έχω μάθει να απασχολώ τα μέσα μόνο με τη δουλειά μου και όχι με την προσωπική μου ζωή. Αυτό έκανα και αυτό θα συνεχίσω να κάνω. Τι να σου κάνω, Μανούλα μου. Ας μην με ανέβαζε στη σκηνή, να μην έδινες ούτε και τώρα. Δεν με νοιάζει. Έχω αποδεχτεί ότι είμαστε διαφορετικές, ότι έχουμε άλλη στάση ζωής. Τι μου ετοιμάζεις? Τίποτα. Μ' αρέσει να σε βλέπω να κυνηγάς τους στόχους. Μου θυμίζεις εμένα στην ηλικία σου. Πεισματάρα και επαναστάτρια. Πάντα πίστευα ότι δεν με συγχώρησες ποτέ που διάλεξα ένα εντελώς διαφορετικό δρόμο από το δικό σου. Κάνεις λάθος. Εσύ δεν αποδέχτηκες ποτέ εμένα. Έρχεσαι συνεχώς σε αντιπαράθεση μαζί μου και το ίδιο έκανες και χτες το βράδυ στη δεξίωση. Ειλικρινά δεν ήταν αυτός ο στόχος μου. Δεν έχει σημασία. Ξέρω ότι η αγάπη μου για το θέατρο και το κυνήγι της καριέρας σου στέρισε τη μάνα. Και ίσως ενδόμηχα να ήθελες να με τιμωρήσεις γι' αυτό. Κοίτα, δεν θα αρνηθώ ότι μου έλειπες. Τώρα όμως που έχεις τους δικούς σου στόχους μπορείς να με καταλάβεις. Για σένα είναι η πολιτική, για μένα ήταν το θέατρο. Τι προσπαθείς να μου πεις? Προσπαθώ να σε κάνω να με καταλάβεις. Γιατί μόνο έτσι θα καταφέρεις ουσιαστικά να τα βρεις με τον εαυτό σου. Εγώ θα είμαι πάντα δίπλα σου. Πιστεύω ότι έχεις λαμπρό μέλλον στην πολιτική. Και είμαι πολύ περήφανη για σένα. Θυμάσαι που όταν ήσουν μικρούλα, με ζάλιζες με τις ερωτήσεις. Γιατί δεν μοιάζουμε, γιατί έχω άλλο χρώμα μαλλιά από τα δικά σου. Και εσύ μου έλεγες ότι μοιάζω στον πατέρα μου. Όλη νύχτα έψαχνα να βρω τρόπο να σε εμποδίσω να πας παραπέρα. Κατάλαβα ότι δεν γίνεται. Θα κάνεις αυτό που σου λέει το μέσα σου. Και εγώ δεν έχω παρά να περιμένω τις συνέπειες. Καταλαβαίνω ότι φοβάσαι ότι θα πάψω να σ' αγαπάω. Αλλά αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Ένα θέλω να θυμάσαι. Ότι είμαι ο μόνος άνθρωπος που δεν σε εγκατέλειψε. Και δεν θα σε εγκαταλείψω ποτέ. Ό,τι και να γίνει. Τι έγινε με την τράπεζα? Το κάνεις. Πώς? Δουλειά σου. Δεν πιστεύω να πήγες και έμπλεξες με το κουκλήφους. Τα λεφτά που έχουμε στο λογαριασμό φτάνουν και περισσεύουν για να ξεμπλέξουμε. Πόσες φορές θα σου το πω. Αυτά τα έχω για το Χρήστο. Δεν θέλω να τα πειράξω. Εσύ δηλαδή τι λες? Ότι εγώ θα έβαζα ποτέ σε κίνδυνο την καριέρα του παιδιού μου? Φτάνουν, Ελευθέρη. Και για να τελειώσει τη σχολή του, να πάει στο μεταπτυχιακό του και να το ανοίξουμε ένα γραφείο. Γραφείο. Ένα γραφείο. Είναι αρκετά έξυπνος. Ένα σπρώξιμο θέλει μόνο από εμάς και θα τα καταφέρει. Νομίζεις ότι τον σπούδαζα τόσα χρόνια για να γίνει ένας δικηγοράκος της Δεκαράς? Έχω άλλα μεγαλύτερα σχέδια για εκείνο. Αλήθεια. Το ξέρει ο Χρήστος αυτό? Ο γιος μου σπούδασε για να κάνει όλα όσα δεν μπόρεσα εγώ. Μπράβο. Φόρτωσέ του τώρα τα αποθυμένα σου, επειδή εσύ δεν σπούδασες ποτέ. Η δουλειά των γονιών είναι μία, Ελευθερή. Να είναι τα παιδιά μας ευτυχισμένα. Τίποτα άλλο. Αν είναι έτσι, τότε εσύ γιατί λύσαξες να αφήσει Ηλία τον παλέτο για να σπουδάσει? Εδώ δεν ισχύει η ευτυχία της. Θα χαλάσω μέχρι και την τελευταία δεκάρα που έχω στην άκρη, αλλά ο Χρήστος θα γίνει πολιτικός. Τελεία και παύλα. Συμφωνώ. Θα ασχοληθώ με την πολιτική, αλλά όχι επειδή το αποφάσισες εσύ. Θα το κάνω επειδή το θέλω εγώ. Πάντα το ήθελα. Καλώς τη. Τώρα μόλις γύρισα από το επισκεπτήριο. Πώς είναι ο πατέρας μου? Καλά, μια χαρά. Μετράει με αγωνία τις μέρες μέχρι να απολυθεί για να μπορέσει να σε δει από κοντά. Δεν μπορώ να περιμένω μέχρι τότε. Θέλω να τον δω τώρα. Μα δεν είναι τόσο εύκολο. Τη μάνα μου απαγόρεψε να τη δω και το σεβάστηκα. Τον πατέρα μου όμως δεν θα με εμποδίσει να τον δω. Δεν προέρχεται από μένα η απαγόρευση. Αλλά? Από τον ίδιο. Δεν θέλει να τον δεις πίσω από τα κάγκελα. Και έπειτα η φυλακή είναι σφικοφολιά. Μόλις εμφανιστείς θα βουήξει ο τόπος. Ας βουήξει. Εγώ θέλω να τον δω. Ωραία είσαι εσύ. Για να κάνεις αυτό που θέλεις θα τον βάλεις και σε άλλους μπελάδες. Τι μπελάδες? Η Βάλια έχει μάτια παντού. Αν μάθει ότι τον επισκέφτηκες, αν καταλάβει ότι ξέρεις, θα σε χρησιμοποιήσει σαν όπλο εναντίον του. Φοβάμαι. Κάνε λίγο υπομονή ακόμα. Νομίζεις ότι και για εκείνον είναι εύκολο, αλλά σε παρακαλώ, σεβάσου την επιθυμία του. Αν δεν προλάβω. Τόσα χρόνια εκεί μέσα ξέρει να φυλάγεται. Το είδα. Αν δεν δίλιαζε ο Τάσος, τώρα θα ήταν νεκρός. Ένας λόγος παραπάνω. Τώρα θα προσέχει διπλά. Και αν έχεις άδικο?
Αν καταφέρουν και μου το σκοτώσουν, εγώ δεν θα γνωρίσω ποτέ τον πατέρα μου. Είπαμε, μη βάζεις κακό με το νου σου. Μπορείς να μου εγγυηθείς ότι ο πατέρας μου θα βγει σώσο από τη φυλακή? Όχι. Άρα θα πάω να τον δω, θέλει δεν θέλει. Δεν θέλω να συνεχιστεί άλλο αυτή η φαγωμάρα μεταξύ μας. Στο κάτω-κάτω μια οικογένεια είμαστε. Δεν έχουμε να χωρίσουμε και τίποτα. Ερμιόνη. Όχι, όχι, όχι. Η μάνα μου θα μείνει στην κουβέντα. Ας ξεχάσουμε τι έγινε με το μεταπτυχιακό και ας κάνουμε μια καινούρια αρχή. Καλά το πας. Συνέχισε. Με μια προϋπόθεση όμως. Τώρα μου τα χαλάς. Δεν θέλω να ξαναανακατευτείς τη ζωή μου. Αν και όποτε χρειαστώ τη βοήθειά σου, θα στη ζητήσω. Από τη στιγμή που μοιραζόμαστε τα ίδια όνειρα, δεν έχω κανένα λόγο να το κάνω. Μπορεί ο στόχος, η πολιτική καριέρα δηλαδή, να είναι κοινός. Ο δρόμος όμως δεν είναι. Τι πάει να πει αυτό δηλαδή? Εσύ την πολιτική τη βλέπεις σαν ένα παιχνίδι εξουσίας. Δεν τη βλέπω εγώ, έτσι είναι. Ναι, έτσι είναι. Αλλά όχι για μένα. Εγώ θέλω να υπηρετήσω ένα όραμα. Το ίδιο που με όθησε να σπουδάσω νομική. Το όραμα για έναν κόσμο πιο δίκαιο. Νόμος είναι το δίκαιο του εργάτη. Μόνο που ο εργάτης δεν ξέρει ποιο είναι το δίκαιο του. Για σένα πολιτική σημαίνει άλλα. Χρήμα, εξουσία. Μπορεί μέσα από μένα να θέλεις να ζήσεις όσα δεν έζησες. Αλλά δεν θα στο κάνω το χατήρι. Εγώ θα κυνηγήσω το δικό μου όνειρο και όχι τα δικά σου αποθυμένα. Και τώρα που ξεκαθαρίσαμε τα πράγματα, ελπίζω ότι η σημερινή μέρα θα είναι μια καινούρια αρχή στη σχέση μας. Λοιπόν, πάω μια βόλτα και τα ξαναλέμε. Είδες πόσο όριμος είναι για την ηλικία του? Πετάει στα σύννεφα. Αλλά μόλις φάει την πρώτη κατραπακιά, τότε θα καταλάβει ότι ο δίκαιος κόσμος είναι μόνο μέσα στα βιβλία και στη φαντασία του. Ο αληθινός κόσμος είναι σάπιος. Όσο πιο γρήγορα το πάρει πρέφα, τόσο πιο έτοιμος θα είναι για να τον αντιμετωπίσει. Αποφασίζει αύριο το Δημοτικό Συμβούλιο της πόλης για τη μετατροπή του παλιού εργοστασίου υφαντουργίας στον κεραμικό σε χώρο πρασίνου. Τη βρήκαμε τη διάθεση της γριάς. Μέχρι το βράδυ θα την έχεις. Σε συσκευασία δώρου είπαμε, έτσι. Θες κάτι άλλο? Πήγαινε. Το βράδυ θα έχω το πακέτο. Πρέπει να γίνει οπωσδήποτε. Και περιμένω προτάσεις. Ευτυχώς ξεμπερδέψαμε νωρίς σήμερα. Τι έχουμε?
Το μεσημέρι πρέπει να παραβρεθεί στο site του Δήμου για τους άστεγους. Έχεις κανονίσει δημοσιογράφους, κανάλια, να το καλύψουν. 2 κανάλια και 3 εφημερίδες. Ωραία. Τι άλλο? Μέσα σε περιμένει κάποιος Λευτέρης Ρήγας. Του είπε ότι έχει συνεδρίαση, αλλά είπαμε να σε περιμένει. Ναι, ξέρω. Με χρειάζεσαι κάτι? Όχι, εντάξει. Φίλε μου, τι έγινε, πώς είναι η οικογένεια, όλοι καλά? Μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Ωραία. Κάτσε. Καιρό σου δεν είναι θυσία να βάλεις μπροστά να φτιάξεις και εσύ τη δική σου. Άσε με εμένα, είναι πολύ νέος ακόμα. Λοιπόν, πώς και από εδώ? Διάβασα κάτι στην εφημερίδα που μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Τι? Ότι θα κάνετε το εργοστάσιο στον κεραμικό χώρο πράσινο. Και εσύ τι θέλεις, να χτίσεις τα μπαγκάκια και τα στριβάνια? Πάτε καλά, μωρέ. Σε τέτοιες εποχές θα κάνετε πάρκο. Και μάλιστα σε ένα οικόπεδο φιλέτο, ενώ όλος ο κόσμος πεινάει. Δεν αφήνεις το ενδιαφέρον σου για τον κόσμο που πεινάει, να μου πεις τα είσαι τι θέλεις. Ένα μεγάλο έργο θέλω. Ένα εμπορικό κέντρο. Και από σένα ζητάω να με βοηθήσεις. Με τα ζημίωτο πάντα. Κάτι πιο χειροπιαστό έχεις? Πέρα από το στάνταρ, το 10% στο συνολικό κόστος του έργου, θα έχεις και μερικές εκατοντάδες χιλιάδες μπροστά. Σε ζεστό χρήμα. Πάσο. Κάτε μια μου μέσα. Δεν φταίει κατά μια σου, αγόρι μου. Και τι φταίει? Το άγχος σου. Το χαρτί θέλει ηρεμία. Εσύ δεν την έχεις. Αν είχες το φίλο μου, δεν σου έλεγα εγώ για ηρεμία. Για να σου κάτσει το καλό φίλο, πρέπει να πιστεύεις στην τύχη. Και όχι να τη φοβάσαι. Και δεν ξέρεις να κρύβεσαι, ρε κακομοίρη. Να σου πω τι έχεις. Ένα ζευγάρι και 3 άσχετα. Πώς με κατάλαβες πάλι? Δεν το έχεις με το χαρτί, αγόρι μου. Και αφού έχασες, η ορμοδιλίτσα με τη γιαγιάκα, όλη δική σου. Πώς το έχεις σκεφτεί? Δεν θέλει και πολύ φιλοσοφία. Αφού ξέρουμε που είναι το σπίτι της, θα την παρακολουθήσουμε, θα κάνουμε γκου και μη την είδατε, μη την απαντήσατε. Και όταν εκτός φεύγουμε. Καλή προσφορά, δεν λέω. Αλλά τα πράγματα δεν είναι εύκολα. Πού είναι η δυσκολία? Η περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση του κόσμου έχει αλλάξει τα δεδομένα. Περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση. Μη σου πω που τη γράφω. Κανένα πιο σοβαρό επιχείρημα έχεις? Εσύ μπορεί να τη γράψεις όπου θέλεις. Εγώ, σαν αντιδήμαρχος, όμως, δεν μπορώ να αγνοήσω τι θέλει ο κόσμος. Θα χάσω τη δημοτικότητά μου. Go with the flow. Πώς το είπες αυτό το αγγλικό? Πήγαινε με το ρεύμα. Ποιο ρεύμα, τι μου λες? Ο κόσμος θέλει να πιστεύει ότι ο Δήμος νοιάζεται για την ποιότητα της ζωής του και κάνει έργα προς αυτή την κατεύθυνση. Πλάκα μου κάνεις. Και τι θα τρώει? Τα ζουμπούλια και τις μαργαρίτες που θα φυτέψετε? Ενώ με ένα εμπορικό κέντρο θα φάει ψωμί πολλής κόσμος. Και ξέρεις πόσο ζώρικα είναι τα πράγματα. Όλα είναι θέμα marketing. Πρέπει να βρω έναν τρόπο να το πουλήσω. Αυτό που λες τώρα για την κρίση είναι ένα καλό επιχείρημα. Αυτό δεν με απασχολεί. Θα βρεις τρόπο. Εσύ μπορείς να πουλήσεις και παγάκια σε σκημό ακόμα. Ναι, αλλά δεν μπορώ να βγω μπροστά να εκτεθώ. Φοβάμαι ότι η κοινή γνώμη το θέλει το πάρκο. Κοίτα, Θησέα, για να χτιστεί το εμπορικό κέντρο είμαι αποφασισμένος να τα χώσω. Όλοι θα βγάλουν το εξτραδάκι τους. Και οι δημοτικοί σύμβουλοι και όποιος βάλει πλάτη σε αυτό. Ενώ με το πάρκο τι όφελος θα έχω? Δεν μπορώ να υποσχεθώ τίποτα. Θα προσπαθήσω όμως να περάσω παρασκηνιακά την πρόταση. Αυτό μου φτάνει. Σου έχω εμπιστοσύνη ότι θα τα καταφέρεις. Και την προηγούμενη φορά με το δημοτικό γυμναστήριο μια χαρά τα μαγείρεψες. Εγώ φεύγω να βρω το χρήμα και εσύ στρώσου στη δουλειά. Ετοίμασε το έδαφος. Πω, πόσο ψήλωσες. Τι θα γίνεις, εσύ, γίγαντας?
Θεός είναι ο καινούριος σου φίλος. Θα σε προστατεύει όταν εγώ δεν θα είμαι κοντά σου. Αλλά θα γίνει τεμπέλης, γιατί εγώ πάντα θα είμαι κοντά σου. Και τώρα τι κάνουμε? Το πιο λογικό. Την περιμένουμε. Ακούω. Στείλε μου μήνυμα τη διεύθυνση για το ραντεβού. Να σου πω, Θεσία, τον τύπο τον ξέρεις καλά. Ναι, φίλος, πολιτικός είναι. Γιατί? Δεν ξέρω, μου ακούστηκε κάπως περίεργα στο τηλέφωνο. Μου ζήτησε μάλιστα να ντυθώ και πάρα πολύ συντηρητικά. Δεν σου φαίνεται κάπως όλο αυτό? Εντάξει, μπορεί να είναι λίγο βρισκιόζος. Τι πρόβλημα υπάρχει? Εξαρτάται τι εννοείς λίγο. Άκου, Νατάσα, με πρίζεις. Μου ζήτησε να σε βοηθήσω για να δικτυωθείς τώρα. Τι θέλεις, δηλαδή? Εντάξει, μη φωνάζεσαι, παρακαλώ πολύ. Ωραία. Θα σου στείλω τη διεύθυνση. Κοίτα να το περιποιηθείς. Αν μείνει ευχαριστημένος, θα έχεις εισόδημα για αρκετό καιρό. Μην αργήσεις να πας. Οκ. Γεια. Τι κάνεις, μικρή? Τι θες να κάνω? Να μου συμβεί τώρα στην καλύτερη φάση? Έλα, ηρέμησε. Ένα μικρό διάστρεμα είναι. Ούτε το έσπασες ούτε τίποτα. Καμιά φορά οι μικροτραυματισμοί καταστρέφουν ολόκληρες καριέρες. Ο δικός σου το μόνο που κατέστρεψε είναι η προοπτική να πάμε παρέα στο πάρτι του ραδιοφωνικού σταθμού. Τίποτα παραπάνω. Να σου πω, θες να μην πάω ούτε εγώ? Θες να μείνω να σου κάνω παρέα? Μην λες βλακίες. Δεν χρειάζομαι παρέα και δεν καίγομαι και για πάρτι έτσι κι αλλιώς. Τώρα που θα είμαι συνέχεια εδώ, θα σε κάνω να αλλάξεις γνώμη. Εντάξει? Γεια σου. Να περάσεις όμορφα. Και εσύ. Στο τηλέφωνο που σου ζήτησα. Ναι, αλλά δεν ξέρω αν πρέπει να στο δώσω. Είναι καλύτερα να μείνεις ήσυχος και να μην τους προκαλέσεις. Μητέρα, αν διαρρεύσεις τον τύπο ότι πήγαν να με φάνε, δεν θα είναι εύκολο να με καθαρίσουν. Δεν το καταλαβαίνεις ότι έτσι προστατεύομαι καλύτερα? Πιστεύεις ότι ο δικηγόρος σου μπορεί να σε βοηθήσει? Με τα χρόνια έχει μεγαλοπιαστεί, έχει γνωριμίες. Άσε που είναι ο μόνος που θα το κάνει. Έλα, δώσ' το. Ένα μόνο σε παρακαλώ. Να είσαι πολύ προσεκτικός. Φοβάμαι. Λοιπόν, Καντάση, τώρα που γύρισα από Θεσσαλονίκη, κοίτα να μην χαθούμε. Με την καμία όμως. Το παρεάκι θα ενωθεί ξανά. Όλοι για κανέναν. Και ο καθένας θα την πάρει την ωραία. Ωραίο πάρτι, Ναι, ήρθε κόσμος τελικά. Τέλεια.
Περίμενε λίγο, μωρό μου. Όπα. Κάποιο λάθος έγινε εδώ. Δεν παίρνω μέρος σωματικά. Ηρέμησε, μωρό μου. Ένα παρτάκι θα κάνουμε. Και εσύ είσαι η επίτιμη καλεσμένη. Συγγνώμη, κοπελιά. Ορίστε. Μην κόψουν αυτό. Α, ναι, σε ευχαριστώ. Σε ξέρω από κάπου. Τίποτα πιο πρωτότυπο δεν βρήκες να πεις? Όχι, σοβαρά μιλάω. Πραγματικά έχω την αίσθηση ότι γνωριζόμαστε. Μπορεί, σε κάποια άλλη ζωή. Ίσως και σε παραπάνω από μία. Ναι, είναι καρμικό. Και ξέρεις, αυτή η στιγμή επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά μέχρι να χτυπήσω τα δάχτυλά μου και να σταματήσει αυτό το αιώνιο παιχνίδι της μοίρας. Μόλις το κάρμα μας έγινε κατάμαυρο. Τζίνα, γύρισε κοριτσάκι μου. Όπα, τι είναι αυτό? Τίποτα. Θα δώσεις μου λίγο τα ματάκια σου. Και τώρα, μωρό μου, θα παίξουμε την τυφλόμυγα. Όποιον πιάσεις πρώτον, με αυτόν θα κάνεις σεξ. Αλλιώς και τους τρεις μαζί. Σας παρακαλώ, σταματήστε. Έλα που δεν σ' αρέσει. Βγάλεις τη φούστα. Βγάλεις και το μαντίλι. Τι έγινε, μωρό μου? Δεν σ' αρέσουν τα παιχνίδια? Κολληθείτε! Κάτω! Πίσω. Ηρέμησε, μωρό μου. Κολληθείς, την άναψα. Ηρέμησε, μωρό μου. Παιδιά, δεν θα την πειράξουμε, έτσι? Όχι. Ηρέμησε. Πίσω, είπα. Γονατίστε τώρα. Μην τολμήσετε να ακολουθείτε, γιατί σας την άναψα. Το καταλάβατε? Κάτω. Κουμεντάκο! Ένα στενοφόρο, γρήγορα. Χριστίνα! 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 Μην βγάλεις σάχνα. Σε τσάκισα. Βγείτε, τι θέλετε?
Άλλοι περιμέναμε και άλλοι μας ήρθε. Για να έχει κλειδιά πρέπει να είναι του σπιτιού. Και αυτή θα μας φανεί χρήσιμη. Θα μας κάνει παρέα. Δεν έχεις άδικο. Αν δεν φύγετε αμέσως θα βάλω τις φωνές. Για τόλμα. Βοήθεια! Βοήθεια! Πούλος το! Θα κάτσεις εδώ πέρα, ήρεμα, και θα κάνουμε μαζί μια ωραία κουβεντούλα. Εντάξει? Εντάξει? Στο κάρμα μας. Στο blackout καλύτερα που μας έκανε και ατμόσφαιρα. Δεν την έφτιαξα το blackout. Εγώ την έφτιαξα. Πώς? Είχα κάνει ειδική παραγγελία. Πού, στη ΔΕΗ? Όχι. Στα ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Και πώς επικοινωνείς μαζί τους? Α, δεν στο είπα, Είναι ομάδος. Μπαλτάζαρ? Όχι, Χρήστος. Δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ εξεζητημένα ονόματα. Ένας ταπεινός μάγος, ενδιαφέρον. Χάρηκα. Μυρτώ. Και δεν μου είπες, με τη μαγεία βιοπορίζεσαι? Όχι, η μαγεία είναι το χόμπι μου. Άλλη είναι η δουλειά μου. Είμαι αστροφυσικός. Επιστήμονας. Ομολογώ ότι με εντυπωσίασες. Χαίρομαι. Τον πέτυχα το σκοπό μου. Μπορείς και περισσότερο ή αυτό είναι όλο? Ένα αστεροφόρο γρήγορα. Ερυθρέα. Κλεισόβης 8. Ναι, έχω βρει στον δρόμο μια κοπέλα εκτυπημένη, αιμορραγή. Είσαι πολύ τυχερή που θα σας πάρω. Πολύ τυχερή. Ποιοι είσαστε, γιατί? Εμείς κάνουμε τις ερωτήσεις. Για να δούμε τι ρόλο βαράς. Μυρσίνη Σωτηρίου. Τι σχέση έχεις με τη Γαζέπη? Είμαστε γειτόνισσες. Σε τι τα πουλάς αυτά, μωρέ. Κλειδιά δίνουμε σε συγγενείς και όχι σε γείτονες. Λέγε λοιπόν τώρα την αλήθεια. Πριν σου χαρακώσω την... Αλήθεια σας λέω, σας το ορκίζομαι. Με την κυρία Χριστίνα είμαστε γειτόνισσες. Η κυρία Χριστίνα είναι μεγάλη γυναίκα και άρρωστη. Μου έδωσε τα κλειδιά για να μπορώ να μπω στο σπίτι. Αν της συμβεί κάτι, φοβάται. Μας δουλεύει. Σφάξτε να τελειώνουμε. Όχι, σας παρακαλώ. Μη, σας συγκετεύω. Σας συγκετεύω, σας παρακαλώ. Θα σε σκοτώσουν, δεν το καταλαβαίνεις? Αν μαθευτεί ότι πήγα να με φάνε, δεν θα κάνουν άλλη απόπειρα. Ησύχασε, σε ένα μήνα θα βγω από εδώ. Ελπίζω ζωντανός. Ζωντανός. Μπορεί να τη γλιτώσεις εδώ μέσα. Έξω όμως τι θα γίνει? Πιστεύεις ότι θα σε αφήσουν να ζήσεις έτσι απλά τη ζωούλα σου? Δεν θα βρεις ποτέ την ηρεμία σου. Θα κοιτάς συνέχεια πίσω σου. Πες μου, το αντέχεις? Σας παρακαλώ, αλήθεια λέω. Με την κυρία Χριστίνα είμαστε χρόνια γειτόνισσες. Μόνες και δύο, προσέχουμε μία την άλλη. Με τόσο κολλητηλίκη σίγουρα θα ξέρεις τότε που είναι η κολλητή σου. Ιδέα δεν έχω. Γι' αυτό ήρθα. Είδα τα φώτα κλειστά και ανησύχησα. Η κυρία Χριστίνα σπάνια βγαίνει μόνη της το βράδυ. Μας είναι άχρηστη. Θα τις φάξω να τελειώνουμε. Όχι, Με την κυρία ήρθαμε. Δεν γουστάρω περί το αίμα. Μα είδα τις φάτσες μας και θα την αφήσουμε να φύγει. Δεν παίζει. Είπα, εγώ κάνω κουμάντο. Βάλ' το μέσα. Τη γλίτωσες. Περιμένω σαν την τρελή τόσα χρόνια να βγεις από αυτή την κόλαση.
Να έρθεις κοντά μου ελεύθερος, να σε σφίξω στην αγκαλιά μου. Τίποτα από όλα αυτά δεν σκέφτεσαι. Είσαι εγωιστής και ξεροκέφαλος. Βάζεις τις ζωές μας σε κίνδυνο. Να τις φτιάξω προσπαθώ. Δεν το βλέπεις. Πώς? Με αυτό το βιβλίο. Ναι, με αυτό το βιβλίο. Γιατί αυτό το βιβλίο θα είναι δικαίωση για όλους. Όχι μόνο για μένα. Και περισσότερο για την Τζίνα. Δεν πρόκειται να βάλω την ουρά μου κάτω από τα σκέλια. Θα σε φάνεις εδώ σκυλί στα μέλη. Δεν θα βγεις από εδώ μέσα ζωντανός, να είσαι σίγουρος. Εσύ δεν μου είπες όμως, με τι ασχόλησαι? Εγώ είμαι κομμότρια. Ναι. Ναι, γιατί απογοητεύτηκες? Όχι, απλά δεν σου φαίνεται. Τι θα έπρεπε δηλαδή, να μασάω τσίχλα και να έχω πλατίνα μαλλί? Καλά, δεν είπα αυτό, αλλά δείχνεις πιο... Πιο τι? Πώς να το πω, πιο... Άστο, κατάλαβα. Βέβαια, εσύ του πανεπιστημίου, εγώ του οικομοτικής, μεγάλο το χάσμα μεταξύ μας, όχι, έχεις δίκιο. Τώρα με παρεξήγησες. Όχι, δεν σε παρεξήγησα. Το βλέμμα σου τα είπε όλα. Κρίμα όμως. Πραγματικά δεν περίμενα από έναν άνθρωπο που μελετάει το σύμπαν να είναι τόσο στενόμυαλος. Εγώ στενόμυαλος? Βέβαια, στενόμυαλος. Από τη στιγμή που βάζεις ταμπέλες στους ανθρώπους, τι είσαι? Η κομμότρια πρέπει να είναι έτσι, ο αγρότης έτσι, ο γιατρός έτσι. Άθελα δεν γίνεται. Το χάος που υπάρχει στο σύμπαν υπάρχει και στον άνθρωπο. Και η αρμονία? Αυτή είναι μέσα μας. Ξέρω ότι πέρασες δύσκολα. Μόνο υπέφερα. Και εσύ αντί να κάνεις... Τιμωρήθηκα άδικα, το ξέρεις. Έφαγα τα χρόνια μου στη φυλακή. Θέλω να καθαριστεί το όνομά μου. Το χρωστάω στο παιδί μου. Θέλω η Τζίνα να είναι περήφανη για τον πατέρα της. Έλα στο επισκεπτήριο. Μισό λεπτό, σας παρακαλώ. Στον το συγχωρεμένο τον πατέρα σου. Πάνω απ' όλα το δίκιο. Να το βράσω. Τι να την κάνω τη δικαίωση χωρίς ζωή. Θέλω πίσω τα χρόνια που έφαγα περαδόθη στις φυλακές. Το ξέρω. Το ξέρω ότι σε τράβηξα στον πάτο μαζί μου, αλλά θα σε βγάλω στο υπόσχομαι. Τι θα γίνει, κυρία μου? Παρακαλώ. Δώσ' το μαγόρι μου. Μη με αφήσεις να φύγω χωρίς αυτό. Κάνεις αυτό τώρα. Πάμε. Αν δεν μετράνε οι θυσίες μου για σένα, σκέψου το παιδί μου. Παρακαλώ. Σκέψου τη Τζίνα, προστάτεψέ τη. Προστάτεψέ τη. Ας δεν πεις. Δεν θα τα πάμε καλά. Έλα. Έλα μέσα γρήγορα. Χώρα. Χώρα. Πού πάμε? Κερατσίνη, παρακαλώ. Και όταν θα φτάσουμε, παρακαλώ να περιμένετε να σας κατεβάσω χρήματα, γιατί έχω ξεχάσει το πορτοφόλι μου. Είστε καλά? Ναι, μια χαρά. Για την αξονική, γρήγορα! Ξέρεις, μου κάνει εντύπωση. Δεν μου έχεις κάνει ούτε μία ερώτηση σχετικά με το επάγγελμά μου. Οι περισσότεροι θέλουν να μάθουν τα πάντα για το σύμπαν μέσα σε μία νύχτα. Ενώ η κομμωτριούλα διαφορεί, Έλα τώρα, μην το γυρίζεις πάλι εκεί. Εντάξει, σε πειράζω.
Λοιπόν, για πες. Δεν έχεις περιέργεια? Τι να σου πω. Καλό το σύμπαν και οι γαλαξίες, αλλά εγώ είμαι πιο γήινη. Τι εννοείς? Ότι από τη στιγμή που δεν έχουμε λύσει βασικά θέματα της ύπαρξής μας, το βρίσκω λίγο μάταιο να μιλάμε για πλανήτες και γαλαξίες. Ναι, αλλά αν δεν υπήρχε ο δικός μας... Ναι, αν δεν υπήρχε ο δικός μας, δεν θα υπήρχαμε εμείς. Αλλά από τη στιγμή που είμαστε εδώ, γιατί δεν το παίρνουμε σαν βάση? Θα στο θέσω διαφορετικά. Τι και αν βρεθεί το σωματίδιο του Higgs, θα κάνει τους ανθρώπους πιο ευτυχισμένους? Ξέρεις τι μου λες τώρα? Ότι η ανάγκη μας να μάθουμε την αλήθεια για τον κόσμο που ζούμε είναι μάταιη. Αυτή την αλήθεια θα τη βρεις εδώ και όχι στα αστέρια. Κάνε μια βόλτα στην Ομόνια να δεις τη φτώχεια και την εξαθλίωση. Δεν ξέρω για σένα, αλλά εμένα αυτή η κατάσταση με κάνει να νιώθω ανήμπορη. Μέσα σε ένα χανές σύμπαν. Ακριβώς. Ένας πλανήτης, ένα ηλιακό σύστημα, ανάμεσα σε εκατομμύρια άλλα γαλαξίες. Τώρα με έκανες να νιώσω ακόμα πιο ανήμπορη. Νιώθεις μόνη μέσα σε όλο αυτό? Ναι. Όταν κοιτάζω τα αστέρια και δεν έχω κάποιον να μου κρατάει το χέρι, ναι. Υπάρχω μέσα από το συνυπάρχω, έτσι δεν λένε? Δεν ξέρω για σένα, αλλά εγώ νιώθω ότι όταν έχω κάποιον δίπλα μου, όλα αποκτούν άλλο νόημα. Και αν αυτό που λες πηγάζει καθαρά από μια δικιά μας ανάγκη, το έχεις σκεφτεί ποτέ αυτό? Ίσως τελικά η ύπαρξή μας να μην έχει απολύτως κανένα νόημα. Όχι. Όχι, δεν το πιστεύω. Εγώ νιώθω ότι όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Άλλωστε, όπως λέει και ο Αϊνστάιν, ο Θεός δεν παίζει ζάρια. Ναι, έχεις δίκιο. Δεν παίζω. Σήμερα όμως έκανα μια μικρή εξαίρεση και μου βγήκε σε καλό. Έφερα εξάρες. Έτσι νομίζεις? Δεν νομίζω. Είμαι σίγουρος. Απόψε θα δω το φεγγάρι ξανά, ουρανός φωτιά. Η απάντηση έχει... Πάρε τηλέφωνο. Δεν έχει κινητό, κυρία Χριστίνα. Σαν πολύ δούλεμα δεν πέφτει εδώ μέσα. Όχι, στορκίζομαι, δεν έχει. Θα μάθω εγώ από την Τζίνα. Εσύ ολόκληρος επιστήμονας ζητάς το τηλέφωνο μιας κομμότριας? Και οι αστροφυσικοί χρειάζονται κουρέμα. Αφού ο πελάτης υποστηρίζει ότι είναι μάγος και θέλει να με ξαναδεί, τότε ας κάνει το σύμπαν να σταματήσει. Γνώρισα κάποιον. Τον λένε Χρήστο και... Και αυτό. Το έπαιξα δύσκολη χαζή. Με την νίκη δεν πάει άλλο. Στο τηλέφωνο μου είχες πει ότι τα είχατε σπάσει. Τι έγινε, τα ξαναβρήκατε? Θυμάσαι όταν είχαμε κατέβει Αθήνα? Δεν φαντάζεσαι τι είπε ο Ρήγας μόλις φύγατε. Έτσι κι αλλιώς είμαστε και οι δύο άνθρωποι που δεν αφήνουμε τίποτα στην τύχη. Αυτό είναι η συνταγή για να ανέβει στην κορυφή. Τι θα έλεγε για εξουσία? Σκοπεύεις να πολιτευτείς? Για μένα είναι καλύτερο το παρασκήνιο. Κυνηγάω μια εργολαβία. Όπως ξέρεις όμως, χωρίς λάδωμα δεν γίνεται τίποτα εκεί που μπλέκονται πολιτικά συμφέροντα. Θέλω κι άλλο ρευστό. Τι έγινε, αποφυλακίστηκες? Σύντομα, ελπίζω. Πρέπει να μιλήσουμε από κοντά. Θέλω να διαρρεύσεις τα μέσα ότι κινδυνεύω. Μόνο εσύ πώς θα το κάνεις. Δεν αντέχω άλλο, έχω τιμωρηθεί άδικα. Θα δω τι μπορώ να κάνω. Πρέπει όμως να μου δώσει το χειρόγραφο. Τώρα. Θα σου πω μια ιστορία. Έχει να κάνει με το σκάνδαλο Γαζέπη και τη δολοφονία του Μενέλαου Βαρνέζη. Μάνα, τι συμβαίνει, είσαι καλά? Μπαμπά, η Τζίνα είμαι. Αν η αλήθεια βγει στο φως, δεν θα κινδυνεύσει μόνο ο Νικηφόρος. Αλλά κινδυνεύεις κι εσύ. Πιο μικρός, είχα μάθει και τη γλώσσα των ξωτικών. Θα τη μάθω για να μιλάμε και να μην μας καταλαβαίνουν. Μαμά, μην αρχίσει πάλι τα ίδια. Δεν σε καταλαβαίνω. Έχω αποφασίσει τι θέλω να κάνω στη ζωή μου. Και σε παρακαλώ πολύ να με αφήσεις ήσυχη. δεν είμαι πια παιδί μαμά. Πάντα θα σε αγαπάω. Δεν ακούω τίποτα. Ίσως είναι καλύτερα να φύγω από το σπίτι. Εξακολουθώ να είμαι η μάνα σου και θα κάνεις αυτό που σου λέω. Θα σου το πω για τελευταία φορά. Μην τολμήσεις και πειράξεις ούτε μία τρίχα από το κεφάλι του. Δεν θα αφήσω λοιπόν να χαθεί άλλη μια ζωή για να μείνει κρυφό το μυστικό σου. Θα τα έχει σίγουρα αύριο τα λεφτά. Μια φορά μιλάω. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να τρομάξουμε τον Νικηφόρο τόσο πολύ ώστε να μας το δώσει από μόνος του. Ποιο είναι το κλειδί όμως? Υπάρχει. Υπάρχει. Η μάνα του. Η Βάλια κανόνισε να σε καθαρίσει ο Τάσος για να πάρει το χειρόγραφο. Μέχρι το βράδυ θέλω την Γριούλα σε συσκευασία δώρο. Πες πώς έγινε. Και μετά? Θα στείλουν τα ματάτα στον Νικηφόρο. Τη μάνα σου για το βιβλίο. Θες να πει όχι? Ναι, οφείλω να σας πω ότι κάνετε πολλά για αυτή τη θεατρίνα.
Για τους φίλους μου κάνω πάντα πολλά. Και αυτή η θεατρίνα ξελάσπωσε κάποτε όταν το χρειάστηκα. Τώρα είναι σειρά μου. Τελευταία φορά που με αμφισβητείς για να ρωτιάσαι για τις προθέσεις μου. Ηλία, εγώ φταίω. Δεν πρόλαβα να του τα πω όλα. Ωραία. Πήγαινε να ψάξετε για τη γρούλα. Τι κάθεστε. Το νου σου. Μην ανησυχείς. Ο Σάκης είναι εντάξει. Σε λίγο καιρό θα σου είναι απαραίτητος. Τώρα μιλάει ο πόνος επειδή σε απέρριψε. Όχι. Αυτό που θέλω είναι να πάρω εκδίκηση για το κακό που έκανε στον πατέρα μου. Αγάπη μου, τώρα είναι ώρα για αλήθειες. Πέρα από ό,τι λες, αυτό που πραγματικά θέλεις ξέρεις ποιο είναι. Να κοιτάξεις τη μητέρα σου στα μάτια και να τη ρωτήσεις γιατί. Κάνεις λάθος. Αυτό το ξέρω. Με το μυαλό σου. Η καρδούλα σου όμως άλλα θέλει. Ψάχνει να βρει τις ρίζες σου. Να ανακαλύψει τα κοινά σας σημεία. Ακόμα και τα κοινά σας χαρακτηριστικά. Δεν θέλω να μοιάσω σε τίποτα σε εκείνη. Ανησυχώ για τον Τάσο. Δεν θα γλιτώσει εύκολα από αυτός. Και τι σε νοιάζει. Ένα πληρωμένο μαχαίρι ήτανε. Δεν είναι έτσι. Μπορούσε να με σκοτώσει και δεν το έκανε. Δίλιασε. Δεν ήθελε. Ο Τάσος έγινε φίλος μου. Είναι το μόνο στήριγμα που έχω εδώ μέσα τόσα χρόνια. Και τώρα που τους πρόδωσε, κινδυνεύει. Πόσοι ακόμα πρέπει να κινδυνεύσουν για αυτό το μυστικό. Εσύ διατρέχεις το μεγαλύτερο κίνδυνο από όλους, δεν το καταλαβαίνεις. Από όλες οι ώρες μπορεί να σε μαγειρώσουν, να σε κρεμάσουν και να πούνε ότι κρεμάστηκες. Μη φοβάσαι. Δεν θα με πειράξουν. Γιατί, σου υπογράψανε συμβόλαιο. Όχι. Όχι. Αλλά έχω ένα σχέδιο που θα τους κάνω να με αφήσουν ήσυχο. Τι σχέδιο. Τις καρώνεις πάλι. Δεν θα καθίσουμε στα βαμμένα χέρια, μητέρα. Αλλά θα χρειαστώ τη βοήθειά σου. Η σχέση της μεγάλης ντίβας με την κόρη της βαδίζει σε δεδομένο σκηνή. Δεν με νοιάζει τι λένε για μένα, αρκεί να λένε και να γράφουν το όνομά μου σωστά. Αυτό δεν έλεγες πάντα. Η καριέρα μου δεν έχει ανάγκη ενέσεις δημοσιότητας. Έχω μάθει να απασχολώ τα μέσα μόνο με τη δουλειά μου και όχι με την προσωπική μου ζωή. Αυτό έκανα και αυτό θα συνεχίσω να κάνω. Τι να σου κάνω, Μανούλα μου. Ας μην με ανέβαζες στη σκηνή, να μην έδινες ούτε και τώρα. Δεν με νοιάζει. Έχω αποδεχτεί ότι είμαστε διαφορετικές, ότι έχουμε άλλη στάση ζωής. Τι μου ετοιμάζεις? Τίποτα. Μ' αρέσει να σε βλέπω να κυνηγάς τους στόχους. Μου θυμίζεις εμένα στην ηλικία σου. Πεισματάρα και επαναστάτρια. Πάντα πίστευα ότι δεν με συγχώρησες ποτέ που διάλεξα ένα εντελώς διαφορετικό δρόμο από το δικό σου. Κάνεις λάθος. Εσύ δεν αποδέχτηκες ποτέ εμένα. Έρχεσαι συνεχώς σε αντιπαράθεση μαζί μου και το ίδιο έκανες και χτες το βράδυ στη δεξίωση. Ειλικρινά δεν ήταν αυτός ο στόχος μου. Δεν έχει σημασία. Ξέρω ότι η αγάπη μου για το θέατρο και το κυνήγι της καριέρας σου στέρισε τη μάνα. Και ίσως ενδόμηχα να ήθελες να με τιμωρήσεις γι' αυτό. Κοίτα, δεν θα αρνηθώ ότι μου έλειπες. Τώρα όμως που έχεις τους δικούς σου στόχους μπορείς να με καταλάβεις. Για σένα είναι η πολιτική, για μένα ήταν το θέατρο. Τι προσπαθείς να μου πεις? Προσπαθώ να σε κάνω να με καταλάβεις. Γιατί μόνο έτσι θα καταφέρεις ουσιαστικά να τα βρεις με τον εαυτό σου. Εγώ θα είμαι πάντα δίπλα σου. Πιστεύω ότι έχεις λαμπρό μέλλον στην πολιτική. Και είμαι πολύ περήφανη για σένα. Θυμάσαι που όταν ήσουν μικρούλα, με ζάλιζες με τις ερωτήσεις. Γιατί δεν μοιάζουμε, γιατί έχω άλλο χρώμα μαλλιά από τα δικά σου.